να πάμε σε αυτή τη ζωντανή σύνδεση, όπου θα δούμε αυτόν τον άνθρωπο που δημιουργεί. Τον ευχαριστούμε πολύ το Μεγαλή και περιμένουμε και άλλους ανθρώπους σημαντικούς έτσι στη στήλη σου. Έχεις ήδη κάνει κάποια γυρίσματα. Αλλά τώρα πάμε να συνδεθούμε με αυτόν τον άνθρωπο που δημιουργεί αυτό το πολύ πρωτότυπο αμαξίδιο για τα κατοικίδια μας, που μπορεί να έχουν σπάσει το ποδαράκι τους, το χεράκι τους, να έχουν ακροτηριαστεί και μπορεί ένα από τα 4 άκρα τους, τέλος πάντων, να μην μπορεί να τους βοηθήσει στο να περπατήσουν, να τρέξουν και να έχουν μια φυσιολογική ζωή. Εκείνος όμως τους δίνει μια δεύτερη ευκαιρία. Καλημέρα. Γιώργο μας, είσαι εκεί, Γιώργος Κρικοριάν. Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλημέρα σας από την Αλσούπολη, από ένα πολύ όμορφο πάρκο. Είμαι εδώ μαζί με τον Βασίλη, τον Τζιγκούρα, και μαζί με τον Λουκά. Ο οποίος Λουκάς είχε ένα ατύχημα και τώρα είναι μια χαρά χάρη στο Βασίλη. Θέλετε να ξεκινήσουμε λέγοντάς μας ο Βασίλης λίγο την ιδέα που είχε, πώς την υλοποίησε και πώς την υλοποίησε? Βεβαίως, γιατί είναι πολύ σημαντικό να δούμε το ερέθισμα που σε παρακίνησε, Βασίλη μου, ώστε να δημιουργήσει αυτό το πρωτότυπο αμαξίδιο. Να είστε καλά. Καλημέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση στην εκπομπή σας. Λοιπόν, αυτό το πράγμα ξεκίνησε πριν κάποιους μήνες, κάνοντας κάποιες έρευνες σε YouTube, σε social media, σε κάποια links, ας πούμε, στο ίντερνετ. Είναι δεδομένο στο εξωτερικό να κάνεις ιδιοκατασκευές, να υπάρξουν κάποιες εταιρείες, κάποιοι κατασκευαστές να ασχολούνται με αναπηρικά αμαξίδια για διάφορες παθήσεις, ας πούμε. Εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχει και ήθελα πολύ να το κάνω. Ξεκίνησε με 5, 10, 20 μέτρα σωλήνα που χάλασα, ας το πούμε. Και κάποια στιγμή δηλαδή, Βασίλη μου, να πειραματίζεσαι έτσι ώστε να δημιουργήσεις ανάλογα με το μέγεθος κάποιου ζώου ένα αμαξίδιο που θα μπορούσε να το βοηθήσει να ξανατρέξει? Ακριβώς. Βασικά άρχισα να πειραματίζομαι για να βρω μια φόρμα η οποία θα είναι λειτουργική, εργονομική, να μπορεί να βολεύεται το σκυλί. Να μην πονάει, να μην και από εκεί και πέρα, εντάξει, αφού... Είναι ειδικό, είναι πολύ ναι, εννοείται. Είχα πολλές... ευχαριστώ. Για την έρευνα αυτή είχα συνεργασία με κτηνίατρο, με ένα φίλο μου τον Ενία, τον κτηνίατρο, με έναν φίλο μου επίσης ποδηλάτη, πρωταθλητή ποδηλασίας πίστας, το φίλο μου τον Γιάννη τον Παπα-Νικολάου, και τον ευχαριστώ. Άρα το κάθε αμαξίδιο, για να καταλάβω, Βασίλη, είναι ανάλογα με το σκυλάκι, δηλαδή είναι χειροποίητο, είναι custom made, ανάλογα με το κάθε σκυλάκι το δημιουργείς και τις ανάγκες του. Ακριβώς. Πώς γίνεται αυτό, δηλαδή παίρνεις τα μέτρα του, βλέπεις σε ποιο από τα 4 άκρα, αν είναι στα πίσω ή στα μπροστινά, έχει πρόβλημα, πώς δημιουργείται? Ναι, Ακριβώς. Πηγαίνω, μετράω το σκυλί, βλέπω την πάθηση. Άμα είναι κάποια ιδιαίτερη πάθηση, μιλάω κατευθείαν με τον κτηνίατρο. Και από εκεί και πέρα ξεκινάω την κατασκευή, ακριβώς όπως ταιριάζει στο κάθε ζώο, γιατί το κάθε ζώο είναι μοναδικό, ας το πούμε, το κάθε σκυλάκι, γατάκι. Και από εκεί και πέρα το βάζουμε στο αμαξίδιο και όλα καλά. Ο Βασίλη το βοήθησε πάρα πολύ και το επάγγελμά του. Αυτό θέλω να προσθέσω και να μας το πει και ο ίδιος κιόλας, γιατί χρησιμοποίησε υλικά από εκεί. Είναι, πώς να πω, υδραυλικός. Ακόμα είμαι υδραυλικός. Άρα ξέρεις από σωλήνες. Και εντάξει, όλα τα εξαρτήματα. Ναι, αυτό, από σωλήνες ίδρυυσης, αποχέτευσης κτλ. Πάρα πολύ ωραία. Σε συνδυασμό με ρόδες, σημάντες. Βασίλη και Γιώργο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ βλέπω αυτό το σκυλάκι πόσο χαρούμενο είναι που μπορεί και ξανατρέχει στα πλάνα που μας έχετε στείλει. Και θέλω να σου πω πολλά συγχαρητήρια. Πραγματικά, ναι, είναι μεγάλη, είναι πάρα πολύ δυνατή εικόνα. Συγκινητική, αλλά μας αφήνει και με ένα χαμόγελο. Έτσι. Μπράβο σου, Βασίλη. Ευχαριστούμε πολύ. Καλές δουλειές. Είμαι σίγουρη ότι θα σε αναζητήσουν πολλοί που ενδεχομένως θέλουν να βοηθήσουν το ζωάκι τους και δεν μπορούν. Εσύ ως κτηνίατρος, Δημήτρη, νομίζω ότι τα ζωάκια με ένα προβληματικό άκρο δεν έχουν πρόβλημα. Με τα 3 δηλαδή περπατούν μια χαρά και μπορούν να ζουν με ποιότητα ζωής. Όταν υπάρχουν τα 2, εκεί είναι το πρόβλημα. Σωστό. Και είναι και τα 2 τα πίσω. Ναι. Και τα 2.